Ένα νέο malware που στοχεύει τόσο M-Series όσο και Intel Mac υπολογιστές. Έχει επηρεάσει περίπου 30.000 συστήματα σε 153 χώρες. Το malware ονομάζεται Silver Sparrow, αλλά προς το παρόν δεν είναι γνωστές πολλές λεπτομέρειες σχετικά με τον τρόπο διανομής του και το σκοπό των επιθέσεων. Σύμφωνα με ερευνητές, το Silver Sparrow εκμεταλλεύεται μια ευπάθεια στο macOS Installer JavaScript API προκειμένου να εκτελέσει πιθανότατα επικίνδυνες εντολές. Ωστόσο, οι ειδικοί δεν έχουν βρει μέχρι στιγμής κάποια κακόβουλη ή επικίνδυνη συμπεριφορά του malware. Παρ' όλα αυτά, θεωρούν ότι πρόκειται για μια νέα σημαντική απειλή αν λάβουμε υπόψη τον αριθμό των συστημάτων που έχουν μολυνθεί, αλλά και το γεγονός ότι μπορεί να επηρεάσει τόσο τα Intel όσο και τα M-Series Max. Συγκεκριμένα, αυτή η τελευταία δυνατότητα το καθιστά σχεδόν μοναδικό. Η Apple παρουσίασε τα πρώτα Mac με το M1 chip το Νοέμβριο του 2020. Από ό,τι φαίνεται από τη δημιουργία του Silver Sparrow, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου δεν άρχισαν πολύ να στοχεύσουν αυτά τα συστήματα. Η πρώτη έκθεση για το Silver Sparrow δημοσιεύτηκε μόλις λίγες ημέρες πριν, στις 18 Φεβρουαρίου. Οι ερευνητές ασφαλείας συγκεντρώνουν ακόμα πληροφορίες. Ωστόσο, έχουν ανακαλύψει μερικά από τα αρχεία που προσθέτει το malware σε ένα μολυσμένο Mac. Μια αναζήτηση με το macOS File Manager μπορεί να τα εντοπίσει. Ένας υπολογιστής που έχει τα παραπάνω αρχεία είναι πιθανότητα μολυσμένος. Πώς επηρεάζει όμως το Silver Sparrow τους Mac υπολογιστές? Στην πραγματικότητα υπάρχουν δύο εκδόσεις του malware. Η μία μολύνει μόνο τα Intel Macs και η άλλη έκδοση μολύνει Intel και M-Series Macs. Στην οθόνη σας μπορείτε να δείτε πώς θα βρείτε την έκδοση του Silver Sparrow που στοχεύει M-Series και Intel Macs. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να δείτε άλλα αρχεία που δημιουργεί στο σύστημα η συγκεκριμένη έκδοση. Και πάλι, μία αναζήτηση με το macOS File Manager μπορεί να εμφανίσει τα παραπάνω σε μία μολυσμένη συσκευή. Το Developer ID του payload είναι Julie Willy. Η Apple ανακάλεσε αυτό το account για να αποτρέψει την περαιτέρω εξάπλωση του malware. Στοιχεία για την έβρεση της έκδοσης που στοχεύει μόνο Intel Macs βλέπετε στην εικόνα που εμφανίζεται στην οθόνη σας αυτή τη στιγμή. Αν ανησυχείτε για την ασφάλεια του Mac σας, καλό θα ήταν να ψάξετε για τα παραπάνω στοιχεία. Αν βρείτε κάτι από αυτά, τότε πιθανότητα ο υπολογιστής σας έχει μολυνθεί από το Silver Sparrow.